εγκληματικά στοιχεία άφησαν πίσω την πολιτική τους ταυτότητα και προέρχονται από τον ακροαριστερό χώρο, βεβήλωσαν τα γραφεία του ΕΛΑΜ. Πλησιάζει αλλοδαπό που κοιμάται έξω από ένα κουρίο Σύρου μετανάστες στη Λεμεσό και αρχίζουν να το χτυπούν με μάνια. Ενώ κάποιος ρίχνει βόμβα μολότοφ. Έχω 4 μολυβί μολότοφ. Ένα από τα θύματα των ρατσιστικών επιθέσεων, μια γυναίκα από το Βιετνάμ. Η άνοδος του ΕΛΑΜ έχει τρομάξει αρκετούς. Είμαστε μαζί, είμαστε μαζί.